Απίστευτο δέος. Ο Κύριος παρουσιάστηκε σε 3 φίλους με μορφή μοναχού και εξαφανίστηκε. 3 φίλοι νεαροί σε ηλικία στέκονται έξω από τη μεγάλη εξώπορτα του μοναστηριού και δείχνουν να αποφάσισαν αν θα τη διαβούν ή όχι. «Ρε Λευτέρη, δεν κάνει με τα τσιγάρα στο στόμα να μπούμε μέσα. Θα μας διώξουν», λέει ο ένας. «Τι είναι αυτά που λες? Περπατάτε. Και στο φινάλι η δικιά μου μάνα είναι άρρωστη. Αν δεν μας αφήσουν, αυτή δεν θα γίνει καλά», το απαντάει ο άλλος. Ο Λευτέρης με περίσσια ηρωνία και το τσιγάρο στο στόμα ανοίγει την πόρτα. Ενώ οι άλλοι 2 φίλοι του κοντοστέκονται πιο πέρα και δείχνουν διστακτικοί. Κοιτάζει μέσα στο εσωτερικό και βλέπει ένα μοναχό να σκουπίζει λίγα μέτρα πιο πέρα. «Ανοιχτά είναι, να μπούμε?» ρωτάει κρατώντας το τσιγάρο στο χέρι με θράσος και ειρωνικό χαμόγελο. Ο μοναχός συνεχίζει να σκουπίζει χωρίς να το απαντήσει. «Σε σένα μιλάω, παπά», και γυρίζοντας στους 2 φίλους του, τους λέει: «Ρε εσείς, το μοναστήρι των κουφών είναι αυτό?» Οι φίλοι του μαζεύονται και διστάζουν να μπουν, ενώ η φωνή του μοναχού που έχει σταματήσει το σκούπισμα και κοιτάζει σε τρομερή ηρεμία, αλλά και ένα περίεργο χαμόγελο, αναγκάζει και τους 3 να μείνουν ακίνητοι. «Σβήστε τα τσιγάρα και μπείτε, αλλιώς μείνετε έξω γιατί απαγορεύεται το κάπνισμα». Ο Λευτέρης κοιτάζει σαστισμένος στην αρχή, αλλά θυμωμένος αργότερα, και με περίσσια αυθάδεια απαντάει στο μοναχό: «Γιατί, αν δεν το σβήσω, τι θα πάθω?» Ο καλόγερος τον πλησιάζει, δείχνοντας ήρεμος, και με εκείνο το περίεργο χαμόγελο του λέει: «Πλησίασε και τράβα μια ρουφιξιά». Ο Λευτέρης υπακούει χαμογελώντας ειρωνικά και βάζοντας το τσιγάρο στο στόμα, εισπνέει μια βαθιά ρουφιξιά, δείχνοντας να το ευχαριστιέται. Όμως αμέσως διαπιστώνει ότι δεν μπορεί να εκπνεύσει τον καπνό και αρχίζει να βύχει τόσο έντονα που κινδυνεύει να πνιγεί. «Αν δεν βγεις έξω από την πόρτα τώρα αμέσως, δεν θα μπορέσεις να βγάλεις τον καπνό που έχεις μέσα σου και θα πνιγείς», λέει ο μοναχός. Ο Λευτέρης βγαίνει γρήγορα έξω και παρατηρεί ότι όντως ο καπνός βγαίνει από τα σωδικά του και συνέρχεται. Με πείσμα όμως μπαίνει πάλι μέσα και προσπαθεί να βγάλει τον καπνό που ρούφηξε πάλι από το τσιγάρο. Παθαίνει τα ίδια και αναγνωρίζει ότι πρέπει να το σβήσει. Το πετάει αμέσως και κάνοντας νόημα στους 2 φίλους του μπαίνουν στην αυλή όπου ο μοναχός συνέχισε να σκουπίζει. Ο Λευτέρης είχε μέσα του μία έντονη απορία, αλλά και ένα κρυφό θαυμασμό για την ικανότητα του μοναχού. Δεν προχώρησε στα ενδότερα της μονής, αλλά έρχεται και στέκεται δίπλα του. «Θα μου πεις το μυστικό του κόλπου που μου έκανες και με ανάγκασες να βήχω?» Ο μοναχός τον κοιτάει με σοβαρότητα, αλλά και τρυφερότητα, τόση, που χωρίς να μιλήσει, νιώθει τους 3 φίλους να λιώνουν δίπλα του και να τον κοιτάζουν στα μάτια, σαν τον πιο στοργικό πατέρα που δεν γνώρισαν ποτέ. «Παιδί μου, ο Χριστός δεν επιτρέπει να κάνεις κακό στον εαυτό σου. Έξω από τη μονή, γιατί μου το επιτρέπει, πάτερ? Έξω από τη μονή, σε αφήνει ελεύθερο να κάνεις ό,τι θέλει ο Σατανάς. Όταν έρχεσαι όμως στο σπίτι του, απαιτεί να τηρείς τους δικούς του κανόνες για το δικό σου καλό». «Αλήθεια, γιατί ήρθες σήμερα εδώ?» «Ήρθα να ανάψω ένα κερί για τη μάνα μου που είναι άρρωστη». «Πώς το δέχτηκες αυτό και ήρθες αφού δεν πιστεύεις?» «Πιστεύω, δεν πιστεύω. Η μάνα μου το είπε και της το υποσχέθηκα». «Η μάνα σου θέλει να κάνεις και άλλα πράγματα για εκείνη, όπως να είσαι πιο ευγενικός, αλλά και λεπτός. Να αντιδράς πιο ήρεμα και χωρίς φωνές. Να μην προκαλείς φασαρίες, αλλά και να σέβεσαι τους ανθρώπους σου. Έτσι δεν σου έλεγε χθες το βράδυ?» «Μα πώς το ξέρεις αυτό? Ποιος είσαι?» ρωτάει το μοναχό. «Σου είπα, ο Χριστός δεν θέλει το κακό σου, και εσύ οφείλεις να τον ακούς και να τηρήσεις τις εντολές του. Αυτό έχει σημασία προς ώρας, γιατί σε λίγο καιρό εκείνος θα σας προστατέψει από τα δεινά που έρχονται. Τι θα κάνεις αν δεν βρεις τσιγάρο να καπνίσεις?» «Φόνο, γιατί χωρίς φαΐ και νερό ζω, χωρίς τσιγάρο ούτε λεπτό». «Στο μυαλό σου μέσα είναι, παιδί μου, αυτή η ανάγκη και είναι ψεύτικη. Μία ουτοπία σε κυριαρχεί, αλλά και μία στερητική εξάρτηση που σε κάνει όργανο των παθών σου και δίνει ικανοποίηση στον Σατανά. Ο Χριστός δεν σου δημιουργεί τίποτα από όλα αυτά. Το αντίθετο, σε προστατεύει και δεν αφήνει να γίνεις έρμη των κακών του επιβολών. Σε λίγο καιρό ο κόσμος και εσύ μαζί θα στερηθείτε βασικά αγαθά και θα ξεχάσεις τα πάθη σου, γιατί δεν θα έχεις χρόνο και διάθεση να ασχοληθείς με αυτά, δίνοντας αξία σε άλλες προτεραιότητες, πιο ανθρώπινες. Η πείνα, παιδί μου, και η δίψα είναι το χειρότερο κακό που μπορεί να πάθει ο άνθρωπος και οδηγεί στο θάνατο. Αυτό θα γίνει μάστιγα των ανθρώπων και όχι μόνο. Γιατί ο φόβος και οι πράξεις εναντίον σας από τους εντεταλμένους αλλοδαπούς θα συμπληρώσουν το κλίμα της εξαθλίωσης που θα υποστείτε. Τα σύγχρονα μέσα διαβίωσης, παιδιά μου, θα εκλείψουν και η ζωή σας θα αλλάξει, αφήνοντας πίσω τις δικαιώματα, ελευθερίες και ανέσεις που μετά από εργασία, αγώνες και διεκδικήσεις κερδίσατε. Γέροντα, πέτυχες να με τρομάξεις. Αλλά τι προτείνεις να κάνουμε? Σας προτείνω να είστε κοντά στο Σωτήρα Χριστό. Πώς θα το πετύχουμε αυτό, γέροντα?
Αν είσαι ελευθέρη κοντά στη μητέρα σου και της δείχνεις ότι είσαι ευγενικός, ήρεμος, υπομονετικός και με κατανόηση, τότε είσαι κοντά και στο Χριστό. Και εσείς, παιδιά μου, αγαπάτε τον πλησίον σας, για να μπορείτε να καμαρώνετε ότι αγαπάτε τον Χριστό. Να θυμάστε ότι ο Κύριος στις δύσκολες στιγμές που θα έρθουν, κανένα δεν θα αφήσει απροστάτευτο. Ο μοναχός αφήνει τη σκούπα και απομακρύνεται αμίλητος προς το εσωτερικό της μονής, ενώ τα 3 παλικάρια προς τον ναό μπαίνουν με ευλάβεια μέσα, μετά τον προβληματισμό των λόγων του καλογέρου και προσκυνούν, δείχνοντας πόσο βαθιά διείζησαν τα λόγια τους στην ψυχή τους. Κατά την έξοδο Ελευθέρης, ρωτάει τον μοναδικό μοναχό που βρισκόταν στο ναό και άναβε τα καντήλια. Πώς λένε τον πατέρα που σκούπιζε πριν από λίγο την αυλή της μονής? Μας μίλησε, αλλά δεν προλάβαμε να ρωτήσουμε το όνομά του. Και ο καλόγερος απορριμμένος απαντάει: Όλοι οι μοναχοί που ζουν στη μονή, εκτός από μένα, βρίσκονται εδώ και πολλή ώρα με τον ηγούμενο. Κανείς από αυτούς δεν είναι δυνατόν να σκούπιζε την ώρα που λέτε. Για ποιον άλλο μοναχό μου μιλάτε? Έτσι οι 3 φίλοι έμειναν άναυδοι. Το ίδιο και ο καλόγερος όταν του εξήγησαν τι συνέβη. Εσείς, ποιος λέτε ότι ήταν αυτός ο μοναχός?